Αλόχα, what's up YouTube, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το πιο σημαντικό μήνυμα που διαβάσαμε εδώ από μια πολύ μεγάλη εταιρεία είναι η SmallRig. New Year, New Chapter. Ξέρω ότι το 2021 ήταν μια πολύ περίεργη χρονιά για όλους, πολύ δύσκολη χρονιά για τους περισσότερους, αν όχι για όλους. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Εύχομαι πραγματικά το 2022 να φέρει όσα δεν έφερε το 2021. Εμένα προσωπικά ξεκίνησε πάρα πολύ όμορφα το 2022, μετά από πολλές ώρες editing, μετά από πολλές ώρες posting, μετά από πολλή προσπάθεια και πολύ κόπο, κατάφερα επιτέλους να επικοινωνήσω με τη συγκεκριμένη εταιρεία και να μου στείλει αυτό εδώ το κουτί. Αυτό το κουτί λοιπόν έχει διάφορα καλούδια για το iPhone 13 Pro Max, πολύ όμορφα αξεσουάρ από την εταιρεία SmallRig, η οποία δεν με πληρώνει βέβαια για να πω όλα αυτά που θα πω αυτή τη στιγμή. Είναι ειλικρινή άποψή μου, θέλω να την ευχαριστήσω για το support που μου δείχνει στο κανάλι μου και σε μένα προσωπικά σαν content creator. Χωρίς πολλά λόγια, γιατί μακρηγορήσαμε, πάμε να δούμε τι υπάρχει μέσα στο κουτί. Φύγαμε λοιπόν. Επιστρέψαμε λοιπόν και πάμε να φτιάξουμε το vlogging kit, το vlogging rig για το iPhone 13 Pro Max με τη SmallRig, η οποία μας προμήθευσε αυτή τη στιγμή δωρεάν όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία χρειαζόμαστε για να χτίσουμε αυτό το πράγμα. Και τώρα θα με ρωτήσετε, τι είναι rig? Τι είναι rig? Rig λοιπόν είναι όλο αυτό το σύστημα που βάζουμε γύρω από μία κάμερα για να βάλουμε πάνω της πολλά περιφερειακά, όπως φώτα, όπως μικρόφωνα, όπως κάποιον εξωτερικό δέκτη, monitor, πάρα πολλά πράγματα, ασύρματα μικρόφωνα. Γενικότερα είναι ένα κλουβί πάνω στο οποίο περιστοιχίζει την κάμερα και πάνω σε αυτό χτίζουμε όλο μας το rig. Και με τα πραγματάκια τα οποία έχουμε και μας έχουν έρθει θα πάμε σιγά σιγά να δούμε τι είναι το καθένα και τι κάνει. Φύγαμε! Ένα vlogging rig ξεκινάει με τη βάση του και η βάση του είναι ακριβώς αυτό εδώ το πακέτο. Αποτελείται από αυτήν εδώ τη θήκη που βλέπετε, η οποία μπαίνει και περιβάλλει το κινητό συν τα δύο χερούλια της για να μπορείτε να κάνετε stabilize. Θα το δούμε βέβαια πως λειτουργεί, εννοείται, δεν το συζητάμε. Και για να μην ξεχάσω, όσοι είναι καινούργοι τώρα αυτή τη στιγμή και μας παρακολουθείτε, μια εγγραφή θα ήταν απολύτως εκτιμητέα και αγγελική για το κανάλι μας. Θα ήταν φανταστική, θα βοηθούσε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε στα γρήγορα το κουτί, να δούμε τι έχει μέσα και να φορτώσουμε το κινητούλι μας μέσα στη θικούλα. Αυτή είναι η θικούλα μας, τη βλέπετε? Ματί, μεταλλική. Τα χερούλια μας. Αυτά είναι. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το κινητό μας μέσα. Τελεία. Και κλείνουμε εδώ. Τελείο. Μεταλλική θήκη, αλουμινίου και σίλικα τζελ μέσα, προστατεύει μια χαρά, έχει γίνει και βαρύ τώρα. Το πακέτο εδώ λοιπόν αναφέρει ότι η θήκη μαζί με τα χερουλάκια αυτά εδώ και με αυτά εδώ 335 γραμμάρια. Ανεβαίνει το βάρος του κινητού. Το είπαμε αυτό. Αυτή λοιπόν εδώ είναι η βάση, είναι το cage πάνω στο οποίο θα χτίσουμε
το Filming Kit ή Filming Rig για εσάς, τους επίτοξους κινηματογραφιστές, τους φωτογράφους. Έχει. Καθένας με την τρέλα του. Και εγώ την δικιά μου βέβαια, έτσι. Γι' αυτό τα παίρνω αυτά. Γιατί έχω τρέλα με αυτά. Αλλιώς δεν τα παίρνω. Πάμε να βάλουμε τα χερούλια. Έτοιμο λοιπόν, έτοιμο. Το φτιάξαμε εδώ, το δέσαμε, ωραίο έχει γίνει, είναι τέλειο. Και για να μην ξεχάσω, προστατεύει από δονήσεις και προστατεύει και σε περίπτωση που πέσει κάτω. Έτσι λέει η εταιρεία, θέλω να την πιστεύω, είναι πάρα πολύ καλή εταιρεία. Ήδη το κινητό έχει γίνει πιο σταθερό. Να ξέρετε επίσης ότι η θήκη εδώ πέρα έχει περίπου 20 αυτή τη στιγμή τρύπες, σπυρώματα γύρω-γύρω για να προσθέσουμε τα υπόλοιπα πράγματα βέβαια που μας έχουν έρθει. Και με τα λενάκια του μπαίνουν εδώ και είμαστε έτοιμοι να πάρουμε τις πρώτες μας λήψεις. Είμαστε όμως έτοιμοι? Δεν είμαστε έτοιμοι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι άλλο μπορούμε να βάλουμε σε αυτό το Filming Kit. Βάλαμε τη βάση, είπαμε. Τώρα πάμε να τα εμπλουτίσουμε τα πράγματα. Μικρόφωνο το οποίο θα μπει πάνω στο rig, θα κουμπώσει επάνω ακριβώς στο κλουβί αυτό το οποίο βάλαμε πάνω στο κινητό μας και θα έχουμε βέβαια καλύτερο ήχο. Ξέρω, πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι δεν δίνουν σημασία στον ήχο. Forevala S20 είναι ένα από τα μικρόφωνα τα οποία φτιάχνει η SmallRig. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το μικρόφωνο. Μικρόφωνο το οποίο κατασκευάζει SmallRig. Τα χαρακτηριστικά του θα τα βρείτε κάπου εδώ ή εδώ, κάπου θα τα βρείτε. Cardioid pattern και επίσης στέρεο και μόνο. Εδώ έχει γίνει κάτι πάρα πολύ ωραίο και κάτι πάρα πολύ καλό από την SmallRig. Μπορείτε εκτός από το μικρόφωνο αυτό να παίρνετε τον ήχο από μπροστά από την κάμερα, μπορείτε ταυτόχρονα να μιλάτε και από εδώ, βάζοντας αυτό το μικροφωνάκι εδώ. Και είσαστε σούπερ είσαστε. 2 καλωδιάκια ήρθανε. Ένα για το κινητό και ένα για την κάμερα. Εμείς θα το βάλουμε στο κινητό μας. Τι σας είχα πει? Ότι εδώ έχει mount. Το βλέπετε? Κοιτάξτε εδώ. Έτοιμοι με το μικρόφωνο σας. Απίστευτο. Υπάρχει και αυτό εδώ, το Sys Passion. Είναι για να απορροφάει όλους τους κραδασμούς την ώρα που κινείστε και να μην κάνει θόρυβο. Λοιπόν, για το iPhone γνωρίζετε ότι θέλει ανταπτοράκι. Αυτό εδώ το ανταπτοράκι. Θα μπει εδώ και εδώ. Λοιπόν, πάμε για το πρώτο βίντεο μας με το iPhone. Ο ήχος είναι από το μικρόφωνο, του iPhone το μικρόφωνο. Και πάμε τώρα να βάλουμε το κανονικό. Βάλαμε το μικρόφωνο. Πώς σας φαίνεται? Κρατάω στα χέρια μου αυτή τη στιγμή το iPhone 13 Pro Max.
με τα handles, με το μικρόφωνο του συνδεδεμένο. Ελπίζω να μ' ακούτε καλά. Έχω κάνει αρκετά τεστ, ακούγεται μια χαρά, η ποιότητα του μικροφόνου είναι μια χαρά, αν και νομίζω ότι ακούγονται λίγο τα χέρια μου όταν τρίβονται πάνω στις λαβές. Αλλά θα κάνω και άλλα τεστ και θα επανέλθω σχετικά με το μικρόφωνο το συγκεκριμένο. Ακούγεται μια χαρά, η ποιότητα του είναι πάρα πολύ καλή. Όπως προανέφερα και στο βίντεο που είδατε πριν, νομίζω ότι ακούω εδώ έναν ήχο την ώρα που τρίβονται εδώ στα χερούλια εδώ τα χέρια μου. Να πω, ήρθε και αυτό εδώ το Dead Cat για τον αέρα, θα το χρησιμοποιήσουμε έξω κάποια στιγμή, και κάποια αυτοκολλητάκια, πολύ όμορφα αυτοκολλητάκια από τη Small Rig. Δεν έχουμε τελειώσει όμως, δεν τελειώσαμε εδώ. Θέλετε να πάρετε ένα βίντεο το βράδυ, θέλετε να πάρετε μια φωτογραφία. Τι κάνουμε, τι χρειαζόμαστε? Φως. Μας στείλανε λοιπόν από την εταιρεία, από τη Small Rig, μας έστειλε το Simor Vibe P96. Αυτό εδώ. Το συγκεκριμένο λοιπόν αυτό φως είναι CRI 95, είναι εξαιρετικής ποιότητας, είναι πάρα πολύ δυνατό και είναι bicolor, δηλαδή από ψυχρό σε ζεστό, cool σε warm. Από εδώ ανάβει, ελπίζω να το βλέπετε εδώ τώρα, μην το ανάβω κιόλας εδώ. Από εδώ δυναμώνει, κοιτάξτε πόσο δυνατό είναι, το βλέπετε, το βλέπετε εδώ. Πάρα πολύ δυνατό. Και από εδώ χαμηλώνει και πατώντας άλλη μια φορά, από εδώ γυρνάμε σε ψυχρό λευκό ή σε θερμό λευκό. Θερμό, daylight, ψυχρό. Αυτό λοιπόν θα μπει εδώ πάνω. Εδώ μας έχει φάει τη συγκεκριμένη θέση το μικρόφωνο, αλλά αυτό δεν έχει απολύτως καμία σημασία, γιατί θα κάνουμε μία μαγιά τώρα εδώ. Μας στείλανε αυτόν εδώ, τον αντάπτορα, ο οποίος θα μπει εδώ που είναι το μικρόφωνο, εδώ κάπου δηλαδή, και θα πάρει και το φως και το μικρόφωνο. Εδώ θα μπει το φως μας και εδώ θα μπει το μικροφωνάκι μας. Μπορείτε αυτή τη στιγμή να πάρετε επαγγελματικά βίντεο. Εξαιρετικό το σετάκι μας αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε λοιπόν και τι άλλο έχει έρθει. Είναι ένα mini top handle. Και μας έρχεται με αυτό το πολύ όμορφο μεταλλικό ωραίο handle. Αυτό είναι ένα handle. Το βλέπετε που σας είπα, πιάνεις από εδώ το κινητό, από εδώ πέρα, και χαμηλές λήψεις. Είναι πάρα πολύ εξυπηρετικό. Πολύ καλής ποιότητας. Μπράβο σε Small Rig. Βάλαμε και το χερουλάκι μας λοιπόν. Εδώ πάνω λοιπόν μπορείτε να πάτε να βάλετε το μικρόφωνο, π.χ. εδώ πάνω στο χερούλι, ή να βάλετε το φως. Μου έστειλε λοιπόν
αυτό εδώ και αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να το βάλουμε εδώ και εδώ. Πάμε και βιδώνουμε το φως. Αυτό το πάτε όπου θέλετε. Το σφίγγετε και πλέον έχετε το απόλυτο επαγγελματικό filming kit ή filming rig ή όπως εσείς θέλετε πείτε το. Πλήρη επαγγελματικό rig από τη Small Rig. Την ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά για τα πραγματάκια που μας έστειλε. Έχω ξεχάσει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μας στείλανε και ένα εξαιρετικής ποιότητας τρίποδο, όλο μεταλλικό, πάρα πολύ βαρύ, με το γνωστό plate εδώ που μπαίνει και βιδώνει οτιδήποτε θέλετε. Έτοιμο λοιπόν. Έτοιμο το σετάκι μας, έτοιμο το filming rig, έτσι ακριβώς είναι, όπως το βλέπετε, με το μικρόφωνο του, με το φως του, με τα χερέλουλια του και με το τρίποδο. Heavy duty τρίποδο, το οποίο να ξέρετε ότι έχει μέχρι 20 κιλά maximum payload χωρίς το ball head και κρατάει μέχρι 2 κιλά με το ball head. Αυτό που δεν σας είπα και που είναι ένα φανταστικό πράγμα αυτή τη στιγμή είναι ότι μπορείτε με μία πολύ απλή κίνηση να βγάλετε το κινητό σας και να αφήσετε όλο αυτό το setup στο σπίτι. Πατάμε εδώ, ανοίγει από εδώ και ξεσιταρώνουμε το κινητό μας. Ορίστε, και πήραμε το κινητό στο χέρι. Η Small Rig είναι πολύ μεγάλη εταιρεία. Έχει ξεκινήσει αυτή τη στιγμή και φτιάχνει πάρα πολλά προϊόντα και πάρα πολλά αξεσουάρ για πάρα πολλά κινητά, για κάμερες. Πρέπει να μπείτε μέσα στο site της. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε κάτι ενδιαφέρον. Έχει πάρα πολλά πράγματα, από μικρόφωνα, από τρίποδα, από cages για όλα τα κινητά, για όλες τις κάμερες, από χερούλια, από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Πραγματικά σας μιλάω, αξίζει να το επισκεφτείτε. Να ξέρετε ότι τα προϊόντα που παρουσιάζω αυτή τη στιγμή θα βρίσκονται από κάτω. Τα link τους θα είναι ακριβώς από κάτω. Να πάτε να τα δείτε. Σε περίπτωση που ενδιαφέρεστε. Απλά το λέω. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Ξαναλέω, τα προϊόντα είναι ακριβώς από κάτω. Ό,τι σχόλια έχετε, ό,τι απορίες έχετε, επίσης αφήστε τα σχόλιά σας και εγώ θα σας απαντήσω. Για όσους είναι και καινούργιοι στο κανάλι, ένα subscription στο κανάλι μου, μια εγγραφή θα ήταν απολύτως εκτιμητέα για να βοηθήσετε και το κανάλι και για πολλά άλλα πράγματα, να βοηθήσουμε και τον αλγόριθμο στο YouTube. Να είστε καλά όλοι σας, till next video, αλόχα, γεια σας.